カリメラ、アリスです。日本の麻雀はギリシャでもとても人気なんだ。そこで日本の皆さんがギリシャに行った時でも麻雀楽しくてるように麻雀ギリシャ語講座開けようと思う。では早速行ってみましょう。Αυτό είδες και το έκοψες? Ρο. Και εγώ αυτό περίμενα. Σα, μείνατε, είτε μειώ. Αυτό είδες και το έκοψες. Αυτό είδες και το έκοψες. Από πού το κόβεις αυτό? Πολύ ωραίο χέρι. Σα, μήνα μου, είτε μειώ. Από πού το κόβεις αυτό? Από πού το κόβεις αυτό? Reach! Τι κάνεις? Αυτό το τουβλάκι και με ρίτσι δεν το κόβεις. Χάι! Μήνα μου, ισόνι, είτε μειώ. Αυτό το τουβλάκι και με ρίτσι δεν το κόβεις. Αυτό το τουβλάκι και με ρίτσι δεν το κόβεις. Τσούμο. Ρίτσι τσούμο. Ένα τώρα, ένα τώρα, ένα τώρα. Ένα πίσω, ένα πίσω, ένα πίσω. Τόπαν 3. Μήνα μου, ισόνι, είτε μειώ. Ένα τώρα, ένα τώρα, ένα τώρα. Ένα πίσω, ένα πίσω, ένα πίσω. Τόπαν 3. Ένα τώρα, ένα τώρα, ένα τώρα. Ένα πίσω, ένα πίσω, ένα πίσω. Τόπαν 3. Νικητής, εγώ. Μήνα μου, ισόνι, είτε μειώ. Νικητής, εγώ. Νικητής, εγώ. どうでしたか？これでみんなもギリシャに行った時に楽しく麻雀を打てるでしょう。それではまたどこかで会いましょう。Isto é para mim.